το χυμό. Ναι, έχω το motion. Έχω το motion, δεν μιλάω για το χυμό. Όταν σε κοιτάω λιποθυμώ. Baby, μαζί θα ήμασταν αστερισμός. Μαζί να βλέπουμε τον ποταμό. Ναι. Κάτσε φίλε, τι για πάρεις εδώ πέρα? Τι ρε, ρε ο Καύλος είσαι ρε μαλάκα. Α ναι ρε. Μαζί σου θα βλέπα μόνο βομβαρδισμό. Όταν σε γαμάτο θεωρείται βιασμό. Ο κόλος σου πιο ανοιχτός απ' τον ισμό. Μακάρι να πέσεις απ' τον κρεμό. Ναι, συνεχίζω το ρατσισμό. Λες έχεις gun, αλλά έβγαλες water gun. Μπρο, δώσω στους μαύρους, δεν έχουν καν. Χαχα, έχασες το motion. Ναι, εγώ δεν χάνω ποτέ. Πως την μπαμ, μόνο που έχω χάσει είναι καμ. Νομίζεις έχασα το motion, δεν μπορώ καν να το βρω. Πρόσεχε μην έρθεις σε εμένα να σου κάνω κάτι κακό. Προς απλά ένας Αλβανός, τι στο μπούτσο είναι αυτός. Βλάκα σε βάζω στο holocaust. Μετά σε ψήνω και σε βάζω μέσα στο toast. Μετά κάνω εμετό, γαμηθήκε όλο το δωμάτιο. Χέζω μέχρι αύριο, τόσο καλά που φτύνω τις μπάρες. Παίρνω και μετάλλιο. Ναι, εδώ bangermusic.com. Μένω μες στο κλαμπ, με ένα κλαμπ. Τους κλέβω όλους, θα τους σκοτώσω.